Κάτσε εδώ. Πάμε. Ναι. Ένας πήγε σε ένα χωρίο, εταιρεία, κυρία η κυρία μπροστά πάει και όλοι πάνε σφάλαγγα κατάντραν, ο ένας ο πίσω στον άλλο. Αυτός παστάς ήρθε στην άχρανη ειδικά, θαράει να το σπαπέ στον κόσμο και πάει να το σπά, λέει έναν, ποιος πέθανε λέει. Λέει, έτυχε ένα άτομο, λέει, πεθεράν, λέει, πέθανε, λέει. Πώς πέθανε, το είχε και πέθανε. Ο γείτονας συμπληρέσει ένα σκύλο, λέει, και εκείνος το σκύλο είναι να δάχ, λέει, πεθάνε, ποθάνε. Ναι, πε, λέει, κυρία εμέλη εδώ των σκύλων, δίσα, λέει, αλλά, λέει, όλοι ο ένας τον άλλον να ο πεις πάει, λέει, τελευταία θα την όσο δεν περιμένε, λέει, ο πίσα πας, λέει, τον. Θέλεις χρόνο δηλαδή. Ναι, ο πίσα πας, λέει, ότι ο σειρά περιμένε.